Vine mi aruncie curajul și tunelina. Vezi? Vedeți, eu zic, acum ce te lemn mi-a la dinară de ceamas. Lei, mă dă frumos la palia, leme, mi mu si plasă paletona, fiu stona chimate. E de poli, poli, cardia, ta palia thimate. Άμα γυρίζουμε στα παλιά και βλέπουμε τα μπροστινά, τα τώρα που έρχονται, λέμε τώρα τι γίνεται. Μένουμε εκεί. Γι' αυτό ο Έλληνας κάθεται και σκέφτεται και υπολογίζει. Ποιο να ψηφίσει, ποιο να βγάλει, ποιο να κάνει. Τα λέω καλά, δάσκαλε. Καλά τα λες. Κοίταξε, ο γέρος λέει, Έτσι. έκαμε βρεγόν και νέος. Εννοείται. Εδώ είναι, δεν θα λέει. Έκαμε βρεγόν και εγώ πλούσιος. Θα είναι φτωχός. Τώρα όμως δεν είναι αυτό. Δεν τον αφήνω εδώ να κάνει Έτσι. ούτε πατησιά χωρά. Όπως έλεγε πιο πολύ, λέει, θα πίνει το ψωμί ψωμάκι. Πιο παλιό που Και λέγανε. τον Άρη θα πετάξει. Έτσι είναι. Και όπως άκουσα και στην τηλεόραση πάλι ότι λέει γιατί άμα ψηφιστεί λέει το νομοσχέδιο, λέει το ένα και το άλλο, δεν κατέχω παρακάτω, λέει ότι θα έχουμε πρόβλημα για τα νησιά μας, για τα χωριά μας, για το ένα και το άλλο. Έτσι άκουσα, το δεν ξέρω στο θέμα αυτό. Όπως το πήγε το κοπέλι κιόλας, που ήταν και πει στην τηλεόραση. Αυτά οι πολιτικοί τα ξέρουν. Εμείς είμαστε από λόγο Ευαγγελίου. Στο θέμα αυτό ζητάω λίγο συγγνώμη που τα λέω τα θέματα αυτά. Είναι ότι μας κάνουν και τα λέμε, δεν θέλουμε να τα λέμε, μας κάνουν και τα λέμε. Μέχρι να Καλά του να τα λέμε. σαλοπατήσω. Εκεί δεν Εγώ μέχρι μιλάω. να του σαλοπατήσω. Εγώ δεν μιλάω, εκεί σταματάω. Καλά. Αυτά άλλοι κρίνουν και Αλλά άλλοι άμα τα του βλέπουν. σαλοπατήσω δεν φταίω εγώ. Έτσι είναι. Προχωράμε το πρόγραμμά μας Έτσι είναι. και βλέπουμε. Αυτό το λαγούτο είναι του Γιώργου Φραγκεδάκη στα Χανιά, κατασκευή Χανίων. Είναι του πατέρα μου λαγούτο. Το προσέχω σαν τα μάτια μου. Είδες που βάλατε το πραγματάκι σου λέω. Έτσι, Έτσι. Για να δένει καλή, θα το βλέπεις. Έτσι. Και τρίτον είναι ένα λαγούτο, κοιμήλιο. Τώρα ναι. Το βλέπει και το πλάνο κιόλας, το ένα και το άλλο. Και δεν το παίζω από εκεί πέρα, το παίζω μόνο στο σπίτι το ένα και το άλλο γιατί φοβάμαι να μην χαλά, να μην το χαλάσω, να μην κάνω μοιράνι. Και το έχω σαν όπως ένα έπιπλο. Έτσι. Και εγώ με τη σειρά μου Μανούσος είπες πατέρα στο εργαλείο Ναι. ήταν αυτό. Και πέρα του πατέρα μου το εργαλείο ήταν αυτή η ιδέα. Αυτή βέβαια. Έτσι. Βλέπετε. Έτσι. Έτσι θα τσιγείρει τις ενέργειες του τη στραβογύρη δεν θα το χάσει τώρα. Έτσι. Και ήταν το γάιδαρο στην καπούλα και πήγαινε. Αυτό είναι. Τσιλιά σας εγώ. Έλα βήμα. Πάμε. Είναι το πρόγραμμα, μια συνέχιση. Το πρόγραμμα... Πάμε μια μικρή σιτά και βλέπουμε στην πάμε. πορεία. Thank you.
Έτσι, έτσι, έτσι. Έχουμε από όλη την Ελλάδα μας παρακολουθούν. Αμέ. Ο Δάκος εκτίμησε να φέτος πολλές ελιές κάτω. Κακό αυτό. Αλλά είναι πολλές και θα πάμε γελάδι. Και όπως ο φίλος μου, ο Μεσαρίτης, ο Γιώργης, ο Μελαδάκης, που είναι από Χάλακα, με πήρε το απόγευμα τηλέφωνο και μου λέει, ξεπατώθηκα, μου λέει, να μαζεύω ελιές, στροζάθηκα. Και του λέω, Αντράκη μου, καλιά του λέω, να υπάρχει ελιά, παρά να μην υπάρχει. Βέβαια. Εγώ πάω πάνω στη Χασιά που είμαι, έχω και εγώ μερικές ελίτσες, αλλά δεν έχει πολύ πάμε φέτος. Έτσι. Ο φέτος έχει καλή μετέβα. Έτσι. Αλλά και εγώ κάτω στο έδωμος έχω και εγώ πολύ πράγμα από τη... Εκεί θα βάλεις το... τον Αντρέα του χωριανού μας μας δόξης. Έτσι. Έτσι. Του κύριου Αντρέα τον έκονα. Ναι, ναι, το μαζέψεις. Πέρα τον όλο το μαζέψεις. Γιατί είναι αμαρτία να έχουμε πολλή ελιά και να πέφτει η ελιά και να χάνεται το λάδι. Δεν γιατί όμως αν έχει καλή τιμή ο φέτος, αν πιάσει τιμή. Θα δούμε. Εντάξει, μπορεί αυτό ο δάσκαλε κλάδο να μην πιάσει, αλλά τουλάχιστον ό,τι πιάσει, ό,τι βγάλει, τουλάχιστον καλό. Και ένα μπετονάκι να υπάρχει ή μισό μπετονάκι να υπάρχει. Καλό γι' αυτό. Το στέλνει ο Θεός. Έτσι είναι. Είναι λίγα το Θεό γραμμένο. Μα για τον καλό Θεό δεν τις πιάνει και ζωές τις χατζησέλ να τις αλπατήσεις. Μπορεί να πεις. Λείπει. Αυτά είπαμε, μόνο ο Θεός ξέρει τις λύσεις αυτές. Είπα λείπει διακοπές και αργή να έρθει. Εγκατέω. Εγώ το μόνο που έχω να πω στον εργάτη τον Έλληνα. Στον εργάτη, στον εργάτη τον Έλληνα. Στον Έλληνα που μάχεται, δίνει το αίμα του, δίνει το ριζικό του, δίνει τον εδρότα του, εύχομαι μέσα από τα μάτια της καρδιάς μου που προχωρεί και καταλαβαίνει τι είναι ντομάτα, τι είναι αχλάδι, τι είναι μήλο, τι είναι γερμάς και κάτι και τα απολογίζει. Όπως λέμε στην